Σήμερα θα μάθεις ότι τα μούρα και ειδικά αυτά τα πελώρια μούρα φέρνουν, θέλει προσοχή, σε πάνε σερπαντίνα. Και το υπέροχο ανεκδοτάκι, Παναγιώτη, το ξέρεις, που λέει, ρώτησε ένας, τι είναι πιο γρήγορο, η σκέψη, το φως ή η σερπαντίνα, πριονοκορδέλα. Και λέει πριονοκορδέλα, γιατί όταν με πιάσε, λέει, ούτε το φως πρόλαβα να ανάψω, ούτε να το σκεφτώ. Είναι υπέροχο δέντρο, κάνει φανταστική σκιά και κάνει και ένα υπέροχο καρπό. Μιλάμε σήμερα για τα μούρα και τέτοια μούρα. Σε τέτοιο μέγεθος να γεμίζουν 3 μούρα μια παλάμη δεν έχεις ξαναδεί. Γιατί τα λένε υπερτροφές, Παναγιώτη? Γεια σου, Παναγιώτη. Γεια σου, Θάνο. Γιατί τα λένε υπερτροφές αυτά τα φανταστικά φρούτα? Όπως κάθε κόκκινο φρούτο, έχει τις γνωστές αντιοξυδοτικές, αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες και με πάρα πολλές βιταμίνες. Και αυτό είναι ένα μαύρο φρούτο, είναι τα γνωστά μούρα. Απλώς το δέντρο της μουριάς δεν μπορούμε να απολαύσουμε τον καρπό του από το εμπόριο, γιατί χαλάει αμέσως, μόνο αν το έχουμε στον κήπο μας ή σε ένα αγρόκτημα. Και τα μαζεύουμε και τα καταναλώνουμε αυθημερών. Αν έχεις το δέντρο σου, θα ευχαριστιέσαι ζωντανά από την πηγή. Διάβαζα, παιδιά, και είναι σημαντικό να σας πω, ότι βελτιώνουν την όραση, ότι ρυθμίζουν όσους έχουν καρδιαγγειακές παθήσεις και βοηθούν. Διαβάσαμε και μας το επιβεβαιώνει και ο Παναγιώτης ότι είναι αντιοξυδωτικά. Έχει τρελό σύμπλεγμα βιταμινών μέσα, όπως σας το έλεγα και πριν. Ελάτε να τα μαζέψουμε μαζί, πάμε να τα πλύνουμε και ελάτε να πάμε μέσα με πιο πολύ ησυχία να σας πούμε και 5 ακόμα πράγματα. Επειδή είναι θεόγλυκα τα μούρα, παιδιά, τα προτιμούνε και μερικά ζωηφιάκια. Βρήκαμε λίγα, θα τα δείτε εδώ. Λίγα μυρμικάκια, λίγα κάτι και εντάξει. Και για τη σκόνη του δρόμου, κοιτάξτε εδώ ένα υπέροχο πλάνο. Σας φτιάχνει ο Ινεβιώτης αλλά και Θανοτιβιώτης. Κάνουμε τα διαλύματα από τη δουλειά μας και σας τα φτιάχνουμε ωραία. Εγώ το νεράκι δεν πάει χαμένο, θα ποτίσουμε και λίγο τους βασιλικούς. Κοιτάξτε εδώ. Μαζί με το βασιλικό ποτίζεται και ο Θάνος. Η γλάστρα και τα μούρα και ο φίλος μου ο Παναγιώτης ο Χαϊνάς. Διάβασα λοιπόν ότι τα μούρα, το λέγαμε και έξω, είναι καταπληκτικά superfoods. Ναι. Και σε ρωτούσα εκείνη την ώρα οι φίλοι μου οι θανοτιβιώτες που θέλουν να φυτέψουν μια ωραία μουριά, πρώτα απ' όλα τι ποικιλίες υπάρχουν που σίγουρα γνωρίζεις να μας πεις, και δεύτερον αν μπορούν να βρούνε και σε σένα περνώντας από εδώ να τσιμπήσουν και μία για τον δρόμο, για το σπίτι. Συγκεκριμένο φρούτο μόνο από εμβολιασμένη μουριά για να γίνει τόσο μεγάλο με μηδαμινές περιποίησεις. Η άγρια μαύρη μουριά κάνει μικρά μούρα, επίσης καλά, και τα άσπρα, αλλά σε αυτό εδώ υπάρχει, για όποιον τον ενοχλούν τα μαύρα και τα κόκκινα, υπάρχει και το άσπρο εμβολιασμένο μούρο, απλώς είναι πολύ μεγάλο και είναι πολύ εύκολο με μηδενικούς εχθρούς. Ένα μαγικό φρούτο με εκπληκτικές ιδιότητες και πολύ εύκολο. Απλώς δεν μπορεί να το απολαύσεις από το εμπόριο, αγοράζοντας το. Μόνο αν το έχεις στον κήπο ή σε ένα αγρόκτημα να το μαζέψεις. Και επίσης κάνεις πολύ καλές μαρμελάδες, φτιάχνουν τσίπουρα, πάρα πολλά πράγματα. Επειδή τα μούρα έχουν χαμηλή χολυστερόλη, ρυθμίζουν, λέει, τα καρδιαγγειακά θέματα στους ανθρώπους. Πρέπει όμως να πεις στους φίλους μας, τους θανοτιβιώτες, εδώ που μας έφερες και την υπέροχη αυτή μουρίτσα, να δούμε ότι εάν φας αρκετά μούρα, γιατί είναι μέλι, τι επιπτώσεις μπορεί να έχει? Εγώ όσο μιλάμε τρώω εδώ. Ανάλογα και τον οργανισμό μπορεί να τύχει καμιά διάρρεια. Εντάξει, και ίσως και τίποτα άλλο εταιρικό. Ίσως και πριονοκορδέλα, όχι απλά διάρρεια. Κοινώς κόψιμο. Κοινώς, προσέξτε, γιατί η πριονοκορδέλα τα πάει όλα. Παναγιώτη, ξέρεις γιατί είναι δύσκολο να φας λίγα μούρα όμως? Γιατί αυτό το υπέροχο δέντρο τα κάνει πολύ μαζεμένα, πολύ σύντομα, σε μικρό χρονικό διάστημα, σαν τις μουσμουλιές. Ναι. Σε 15 μέρες τελειώσανε. Οπότε εκεί την ώρα, θέλοντας και μη, θα φας. Η υπερκατανάλωση είναι. Και θα πριονοκορδελιάσεις, θα καθαρίσει το σύστημα. Άκου προσεκτικά τι θα σου πει αυτός εδώ ο καλλιτέχνης για τον τρόπο φύτευσης, καλλιέργειας, φροντίδας, το πού πρέπει να τοποθετηθεί μια μουριά, το πόσο πολύ ανοίγει, τι πρέπει να υπολογίσει ο άλλος, γιατί ένα δέντρο που εδώ πέρα σου έχει γίνει εξωθυρίο. Πού λοιπόν πρέπει να τη βάλει, πώς θα τη φυτέψει, πώς θα τη φροντίσει. Ο θανοτιβιώτης περιμένει εδώ να πάμε στο ζουμί του θέματος, εκτός από τη μασαμπούκα. Είναι ένα εξαιρετικά ανθεκτικό δέντρο και τα εξαιρετικά ανθεκτικά δέντρα και φυτά παράγουν και φρούτα, καρπούς με πολύ ευεργετικές ιδιότητες για τον άνθρωπο
Η μουριά λοιπόν μπορεί να καλλιεργηθεί και στη γλάστρα, αν δεν έχουμε δυνατότητες εδάφους, σε ένα μπαλκόνι, σε μια ταράτσα, να μας παράγει εκεί φυσικά πιο λίγα φρούτα, αλλά να γευτούμε εκεί, έστω και από μια γλάστρα, αυτό το μαγικό και ευεργετικό φρούτο. Μπορούμε απλώς δηλαδή σε μια μέτρια έως μεγάλη γλάστρα, στο μπαλκόνι ή και στην ταράτσα, σε οτιδήποτε αντίξεως συνθήκες, να καλλιεργήσουμε μια μουριά. Και φυσικά σε ένα παρτέρι ή στον κήπο να απολαύσουμε σε μεγαλύτερη κλίμακα αυτό το δέντρο και τα φρούτα και τη σκιά του παράλληλα, γιατί μην ξεχνάμε ότι η καρποφορία του είναι μέχρι μέσα Ιουλίου. Μετά μας παρέχει μόνο σκιά. Οι ανάγκες του είναι μηδαμινές και ελάχιστες, δηλαδή ό,τι νερό και να του ρίξουμε αυτό θα διατηρηθεί. Αν το ποτίσουμε λίγο καλύτερα θα είναι πιο όβρωστο και πιο μεγάλο. Φυσικά αν μεγαλώσει πολύ το κλαδεύουμε όσο θέλουμε, δεν παθαίνει τίποτα, δεν το προσβάλλει καμία αρρώστια, ελάχιστα, πολύ ελάχιστα πράγματα. Διακόπτω. Έχω μία μουρίτσα σε γλάστρα. Ναι. Μου πέφτει όλη την ώρα κάτω γιατί είναι σαν τον. Πώς τον είναι, σαν τον Τσάρλι Τσάπλιν. Ήταν ψιλολέλεκας. Πέφτει όλο κάτω από τον αέρα. Άρα δεν πρέπει να μπει κατευθείαν στο χώμα να τελειώσει, να ριζώσει, να πιάσει, να δέσει, να τελειώνουμε. Αν ο χώρος που μπορούμε να το καλλιεργήσουμε δεν είναι γη, το στηρίζουμε. Μέχρι και ένα πιάτο μπορούμε σε αυτή εδώ τη μικρή γλαστρούλα π.χ. να βάλουμε από κάτω ένα πιάτο να ρουφάει νερό, αλλά θα μαζέψουμε ας πούμε 2-3 κιλά μούρα. Εγώ δεν μπορώ όσο μου μιλάει, εδώ μας μιλάει ο Παναγιώτης, να μην κάνω. Πες εσύ. Μια απλή στήριξη θέλει, δεν θέλει τίποτα περίεργο, ένα σπάγκο οτιδήποτε για να μην πέφτει από τον αέρα. Έχουμε κάνει το γέλιο της αρκούδας εδώ, διότι θέλοντας και εμείς μιλάμε για την πριονοκορδέλα. Μου λέει ο Παναγιώτης ότι τα αποτελέσματα μπορεί να είναι πολύ πιο άμεσα από ό,τι τα περιμένεις αν το παρακάνεις, γιατί εμείς όσο τραβάμε αυτό το βίντεο, εγώ έχω φάει μισή γαβάθα μούρα εδώ. Κάτι ξέρει εδώ ο δάσκαλος που δεν τζιμπολογάει. Μου λέει, όπου βρεθείς και όπου σταθείς, καλό δρόμο να έχεις. Λοιπόν, να τελειώσουμε λοιπόν λίγο με τις ποικιλίες. Είπαμε δύο λόγια για τις ποικιλίες. Είπες ότι αυτό το τόσο μεγάλο μούρο είναι από ειδικό μπολιασμά. Ναι, είναι μπολιασμένη μουριά, μαύρη μπολιασμένη, τις οποίες έχουμε πάντα, όλο τον χρόνο. Υπέροχα. Έχουμε για τον κόσμο, για τους πελάτες μας. Δεν είναι δηλαδή το κλασικό μούρο που απλά το γονάτισε στο λίπασμα και έγινε τόσο. Είναι ειδική ποικιλία που γίνεται τόσο πολύ μεγάλο, Δεν είναι τα άγρια που φυτρώνουν έξω στη φύση. Τα οποία έχουν ωραίους καρπούς, συνήθως είναι άσπρα, αλλά είναι μικρούλια. Δεν έχουν όμως και τα μαύρα μούρα, τα άγρια, ωραία είναι, έχουν και εκείνα καλά χαρακτηριστικά, αλλά το συγκεκριμένο έχει κάτι πολύ περισσότερο ακόμα και από τα άγρια. Παιδιά, είναι υπέροχο, σας το λέω γιατί έχω φάει μισή γαβάθα. Πραγματικά όταν τα είδα είπα αυτό, Παναγιώτη, το κάνουμε βίντεο, θέλω να το δούνε οι θανοτιδιώτες μου που τους φέρνω τα καλύτερα, θα σου έχω αγορασμένα και τακτοποιημένα εδώ και από το φίλο τον Παναγιώτη. Θα το βρεις αυτό το δέντρο εδώ και είναι κάτι το οποίο, παιδιά, εγώ το λατρεύω. Από μικρό παιδί ανέβαινα και σκαρφάλωνα σαν το μαϊμουδάκι για να βρω αυτό το μούρο εδώ και να το φάω. Βέβαια, όταν όση ώρα κάνεις ένα βίντεο 10 λεπτά τρως, καλή σου τύχη μετά. Έχουμε κάτι άλλο να πούμε στους φίλους μας για τις μουριές, αυτά τα υπέροχα δέντρα? Υπάρχουν πολλές πληροφορίες πέρα από τους ότι παράγουν το μετάξι και διάφορα άλλα. Οι μεταξοσκόλικες, τρώνε μουρά. Οι μεταξοσκόλικες τρώνε αποκλειστικά φύλλα μουριάς. Τι λες? Και έχει έρθει καλλιέργεια από την Κίνα. Τι λες? Αυτή τη στιγμή γίνεται στον Εύρο σε περιορισμένη έκταση. Εντάξει, είναι μια άλλη περίπτωση. Επίσης από τα μούρα φτιάχνουν εκπληκτικό τσίπουρο στις Κυκλάδες. Επειδή στις Κυκλάδες, στα νησιά, στα ξερονίσια δεν ευδοκιμεί σχεδόν τίποτα άλλο ή ελάχιστα, και αυτό το δέντρο τα πάει πολύ καλά εκεί, φτιάχνουν ένα τσίπουρο δυναμίτη. Εκπληκτικό τσίπουρο. Όπως κάνουμε τσίπουρα από τα στέμφυλλα δηλαδή. Από οτιδήποτε. Το ίδιο και το μούρο έτσι βράζεται, κάνει τη ζύμωσή του και κάνει τσιπουράκι. Σήμερα λοιπόν και ανακεφαλαιώνουμε. Δεν μάθατε μόνον πληροφορίες για αυτά τα υπέροχα φρουτά, δεν μάθατε μόνον γιατί ονομάζονται superfoods, μάθατε και ότι θα βρείτε υπέροχα δέντρα μπολιασμένα από αυτήν την πελώρια ποικιλία, το πώς φυτεύονται, το πώς καλλιεργούνται, το πώς φροντίζονται και το τι αποδίδουν. Από πότε ως πότε δίνει η μουριά καρπό και να μας πεις και το κόλπο που κάνουν με τα μπουκάλια στα κλαδιά της για να την φτιάχνουν εκεί που θέλουν. Επειδή είναι ορθόκλαδο δέντρο, θα σας αρχίσω από το τέλος. Βεβαίως. Επειδή είναι ορθόκλαδο δέντρο, τα τραβάνε κάτω με τα μπουκάλια, προσθέτουν βάρος σε έναν μικρό βλαστό για να πάει οριζόντια.
Προσθέτουμε νερό σε ένα μπουκάλι δηλαδή, να Ναι, το πούμε ναι. πώς γίνεται. Ή οτιδήποτε. Χρησιμοποιούν πολλές μεθόδους. Ναι. Για να γίνει οριζόντιο το δέντρο. Βέβαια έχει και την τάση, αν είναι πολλά απάνω, τα ορθόκλαδα, κάποια θα γίνουν πλαγιόκλαδα και αν θέλουμε τα κρατάμε. Τώρα αν θέλουμε τόσα πολλά μούρα, τα τραβάμε προς τα κάτω. Κατάλαβα. Από εκεί και πέρα δεν έχει καμία ανάγκη από οτιδήποτε, ελάχιστο νερό, ευδοκιμεί σε οποιοδήποτε χώμα, σε οποιοδήποτε μικροκλίμα της περιοχής, από την άκρη της θάλασσας έως το βουνό, από ασβεστόδη, πολύ αλκαλικά εδάφη έως ελαφρώς όξινα και φυσικά όσο πιο γόνιμο είναι το έδαφος, όσο πιο νόστιμος είναι και ο καρπός. Υπέροχο. Ξέρουμε τι έδαφος προτιμά. Ότι κάνει σε όλα κάνει. Αλλά τι έδαφος προτιμά, έχουμε ιδέα? Μέτριος αλκαλικό. Μέτριο ως Δηλαδή αλκαλικό. ελαφρώς ασβεστόδες, αλλά και πολύ ασβεστόδες, αλλά και ελαφρώς ασβεστόδες. Στα όξινα. Καταλάβατε δεν τα σίγουρα βάζουμε. τώρα, έτσι. Μέτριο ως αλκαλικό, ελαφρό ασβεστόδες και ασβεστόδες. Τα περισσότερα εδάφη κάπως Τα έτσι. περισσότερα μας καλύπτουν με λίγα λόγια. Γι' αυτό και τη βλέπεις σε κάθε χωριό τη μουριά. Κοίτα εδώ αυτήν την υπεροχότητα. Πραγματικά βάλε μία μουριά μπορείς και από το φίλο μου τον Παναγιώτη θα τη βρεις. Φιλάκια. Φυλάκια. Φιλάκια.